Η Unmute Records παρουσιάζει 21 μουσικά αφηγήματα της παράδοσής μας. Μία τιμητική εκδήλωση για τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Αφιέρωμα στην παραδοσιακή μουσική με τη συμμετοχή 3 μουσικών σχημάτων. Υπηρώτικα με τον Βασίλη Παπαγεωργίου. Ποντιακά με τον Παναγιώτη Θεοδωρίδη, Αντωνία Καραγιαννίδου και Νίκο Γαβριά. Μακεδονίτικα με τον Παντελή Στόικο. 5η 26 Αυγούστου στο χώρο του Δυνάκ. Ώρα έναρξης 9 το βράδυ. Ομιλητής Δόκτωρ Ραϊμόνδος Αλβανός. Παρουσίαση προγράμματος υποψήφιος διδάκτορ Γιάννης Αθανασίου. Τιμή εισιτηρίου 10 ευρώ. Προπόληση ticketmaster.gr. Τηλέφωνο κρατήσεων 69 76 200 257. Υποχρεωτική χρήση μάσκας. Δεν απαιτείται self-test ή πιστοποιητικό εμβολιασμού. Στην εκδήλωση θα τηρηθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας κατά της νόσου COVID-19.